Το δημοφιλέστερο παιχνίδι αυτή τη στιγμή στο YouTube. Θα σου πω λίγο τι ακριβώς είναι πάνω κάτω η φιλοσοφία του παιχνιδιού. Στο παιχνίδι πέφτεις από ένα υπτάμενο φορτηγό λεωφορείο, εν πάση περιπτώσει, εσύ και άλλοι 99 στον ίδιο χάρτη. 100 άτομα. Ναι. Και ο ένας πρέπει να σκοτώσει τον άλλον μέχρι να μείνει ένας. Αμάν. Ποιο να προλάβω να σκοτώσω. Σ' αρέσει η μουσική? Ωραία. Τώρα θα σε βάλω να μπει στο παιχνίδι. Για να μπει στο παιχνίδι πρέπει να πατήσεις το κίτρινο κουμπί. Ωραία. Τώρα σου βρίσκει άλλους παίκτες για να παίξεις μαζί. Δεν μου τόσα με γίνανε. Τι άλλο θα κάνω. Φορτώνει. Το φορτηγό του φορτώνει. Βλέπεις το τεράστιο το χάρτη. Ναι. Εσύ είσαι πάνω στο φορτηγό, το βλέπεις το μπλε. Αμάν. Αν πατήσεις τώρα το πράσινο κουμπί, θα πηδήξεις. Πήδηξες. Μπορείς να πέσεις όπου θες. Πω, με πώς θα κοίτηνα. Αχ, έπεσε χαμηλά. Καλέ, περίμενε. Βρε, φύγε βρε. Έπεσε κάτω ρε Κώστα, τώρα τρέχει. Θες?